Στην Κρήτη υπάρχει μια πολύ παλιά ιστορία που αφηγείται πως μαθαίνει κανείς τη λύρα. Σύμφωνα με αυτή την ιστορία, πρέπει αυτός που θέλει να μάθει να πάει πριν δύσει ο ήλιος μόνος με τη λύρα του σε ένα σταυροδρόμι, εκεί να χαράξει στο χώμα ένα κύκλο και ύστερα να καθίσει μέσα περιμένοντας να βραδιάσει. Κάποια στιγμή, νύχτα πια, εμφανίζονται μπροστά του δαίμονες που τον παρακαλάνε επίμονα να βγει από τον κύκλο του. Αυτό δεν πρέπει να το κάνει, γιατί έξω θα τον φάνε, ενώ μέσα στον κύκλο δεν μπορούν να μπουν. Όταν οι δαίμονες καταλάβουν πια ότι δεν πείθεται ο μαθητευόμενος λυράρης να βγει έξω, τότε του ζητάνε να τους δώσει τη λύρα. Εκείνος προσεκτικά τους τη δίνει, ξέροντας ότι οι επισκέπτες του είναι απαράμιλοι λυράριδες. Για την υπόλοιπη νύχτα κάθεται και ακούει, καθώς αυτοί, ο ένας μετά από τον άλλον, του παίζουν τις μαγεμένες μελωδίες τους. Την ώρα που πλησιάζει το ξημέρωμα, ετοιμάζονται οι δάσκαλοι του να αποχωρήσουν και του δίνουν πίσω τη λύρα. Τότε πρέπει ο μαθητής να βγάλει έξω από τον κύκλο την άκρη του μικρού δακτύλου του που την τρώνε σαν πληρωμή. Μόλις ξημερώσει, ο λυράρης μόνος πια βγαίνει από τον κύκλο και επιστρέφει στο σπίτι του, όπου αφιερώνει την υπόλοιπη ζωή του στην προσπάθεια να παίξει τις μελωδίες που άκουσε εκείνη τη νύχτα. Γεια σου Στέλια, αντιπρόσωπε του Φιταλιέρη, στο Βουλγαρί. Γεια σου Δημάτσι. Είμαι επανογραμμένος 3 χρόνια, αλλά εγώ θα τα βάλω. Κανονικά γεννήθηκα του 1913, ιδρύθηκα Κρήτης. Ο πατέρας μου έπαιζε λίγο λίρα, αλλά επειδή ο πατέρας μου ήταν και στην Αμερική, τον λέγανε Δημήτρη και μου κόλλησε με ένα το Τζιμάκι, το καλλιτεχνικό να πούμε, καταλάβετε. Έξω τα χείλη μέσα η καρδιά μου κλαίει. Το στόμα μου παραμιλεί και το όνομα σου λέει. Το στόμα όταν ήταν ένας μέγας και τρανός Ανδρέας Ροδινός λυράρης, με πήρε, εγώ ήμουνα 9 χρόνια τότε, είχα ένα σακουλάκι εδώ στο στήθον και είχα 375 γραμμές, πήγαμε στο Ροδινό, πήρα ένα μαντολίνο, δώσ' του, μέσα σε 2-3 χρόνια, το δίδακτος, προ 65 χρόνια. Τα ψέματα σα γαλαπίσα, μα τώρα νιώθω μόνο. Μέσα στα φύλλα της καρδιάς αληθινά το πόνο. Μέσα στα φύλλα της καρδιάς αληθινά το πόνο. Και τώρα και 60 χρόνια διδάσκω, από το Θεό είναι. Έχω κάνει 50 χρόνια στην Αθήνα και έχω παίξει τα μεγαλύτερα κέντρα. Από εκεί πήγα στις ΗΠΑ, Νέα Υόρκη, Σικάγο, Μολύνη, το Τρόι,
και πολλές πολιτείες. Όταν μαθαίναμε εμείς ήταν δύσκολες καταστάσεις. Αν έπαιζε κανένας γεροντής λίγο λιράκι, να ακούσουμε κάτι τίσεις, το πανηγύρι του Χριστού, μια φορά το χρόνο. Έτσι μαθαίναμε. Με το σφύριγμα. Φύλαγα ξένα πρόβατα σε άλλο σπίτι για να μην αποθάνω από την πείνα. Κατοχή τώρα. Ο ήλιος θέλει δύο κονταρόξυλα να βασιλέψει. Και ακούω και έπαιζε ο Περίς ο Μιχάλης λίρα στο ξεροστέρνι και τραγουδούσανε και συμβλεφιάστηκα, ροζάθηκα. Και πιάνω τη λίρα και παίζω μέσα στο καράβι της ζωής, ήταν ένας σκοπός. Αλλά θα έπαιξα βέβαια το 15% ας πούμε από τις φωνές. Πάντως σε κατάλαβα ότι κάτι έπιασα και λέω έπαθα. Χριστό να δεις μίγουνε οι νεκροί. Στο να δεις μίγουνε οι νεκροί και εκεί θα σε ζητήσω. Αγάπη μου και εκεί θα σε ζητήσω. Δεν είχε περάσει χρόνος, δεν θυμάμαι, και έπαιξα σ' Αγιάς Τριάδας του Τσιβαρά, το πρώτο μου πανηγύρι. Το πρωί που ετελειώσαμε, εμαζόξαμε ένα κόσκινο λεφτά, πολλά λεφτά. Τότε επήρε μάνα μου τρία τζιβάλια αλεύρι, μιλάω για το 45, που όλο το χωριό δεν μπορεί να πάρει τρία τζιβάλια αλεύρι, όλο το χωριό τα λεφτά. Σα δεν μπορούσα στη ζωή μαζί σου για να ζήσω. Αγάπη μου μαζί σου για να ζήσω. Ήρθα σε επαφή με το μαντολίνο για πρώτη φορά σε πολύ μικρή ηλικία, μια και αυτό το όργανο είχε ένα ιδιαίτερο ρόλο στην κριτική μουσική, τουλάχιστον στον τόπο μου. Ήταν το απάβγασμα της παρέας, του γλεδιού, μετά δηλαδή που καταλαγάγιαζε ας πούμε το γλέντι, οι πιο μερακλείδες, ας το πούμε τώρα έτσι, ζητούσαν πάντα ένα μαντολίνο, ένα μαντολινάρι για να συνεχίσει παρέα πιο σεμνά, πιο συνατά και όπου έβγαινε. Συνήθως μέχρι την άλλη μέρα το βράδυ. Είναι περίεργη ιστορία ο αυτοσχεδιασμός, δεν ξέρω. Από μια μεριά είναι λογική και από την άλλη το συνέστημα. Αυτά τα δύο παλεύουν. Και αυτό το βλέπεις και στα όργανα. Αν είναι δύο-τρία όργανα που αυτοσχεδιάζουν, που ερωτοαπαντούν, βλέπεις μια πάλι. Βλέπεις ένα παιχνίδι ερωτικό, δεν ξέρω τι διάολο είναι. Μια στιγμή βλέπεις και ερωτοτροπούν αυτά τα όργανα,
Μια στιγμή βλέπεις και κουνταροχτυπιούνται. Όχι για να αγγίσει κάποιος, έτσι για να γίνει παιχνίδι. Σε αυτά τα χρόνια. Άρα βγαίναμε σαν τραπέζα πάνω και κουτίζαμε τα όργανα ψηλά για να ακούτε και παρακολούθησε ο κόσμος τα όργανα και το χορευτή. Παρέα, φοβερή παρέα. Δεν μας αφήνουν να φύγουμε τότε. Σε αυτά τα χρόνια δεν σε αφήνουν να φύγεις ο κόσμος. Λίγα λεφτά, λίγα φαγιά ήταν για την εποχή, διάθεση και όρεξη ο κόσμος πολύ. Πού οφειλόταν δεν ξέρω. Είχε αγάπη ο κόσμος. Σκόπτη. Δηλαδή παίζει η τηλεόραση και παίζει ένα κάτι, μια μουσική. Εγώ δεν έχω όργανα αυτή τη στιγμή, μόνο έχω το χέρι μου εδώ στη τσέπη. Αυτό είναι πολύ σημαντικό. Και παίζει μουσική και σημαδεύουμε τα δάχτυλα. Μάνα τα χείνεις μια φορά, διπλός καημός, δυο το πόδι το φόνο. Μάνα τα χείνεις μια φορά, δυο το πόδι το φόνο. Είναι ένα πράγμα, ένα προτέρημα έχω που δεν καπνίζω, δεν πίνω και έχω και αναισθησία 95%. Αυτό με σώνει. Αναισθησία, δεν σκέφτομαι για τίποτα. Αν δεν έχω δεκάρα, δεν έχω τίποτα να πούμε, και αυτό είναι που σώνει τον άνθρωπο. Καταλάβετε τι γίνεται. Σαν της αγάπης δάκρυα να τρέχουνε. Γεννήθηκα το 1956 στα Αρμανόγια Ηρακλείου και σε ηλικία 10 χρονών μετακομίσαμε στα Νόγια Ρεθύμνης, όπου και έβγαλα το γυμνάσιο. Καθόμασταν οικογενειακά στα Νόγια δηλαδή, και τώρα κάθομαι στο Ηράκλειο. Κάθε του μαλαμάτου
Μουσική έμαθα ακούγοντας και ζώντας την παράδοση, τον πολιτισμό στον τόπο που γεννήθηκα και που μεγάλωσα. Δάσκαλοι μου είναι όλοι οι προηγούμενοι μου, έτσι θεωρώ, το καθημερινό περιβάλλον, οικογένεια, μουσική και μη. Ξυπνά κι ο έρωτας περνά από τη γειτονιά σου. Χρυσή κορδέ, χρυσή κορδέλα σου κρατή. Γεννήθηκα το 1931 στη Λικοτιναρά. Είναι επαρχία από Κορώνου, νομός Χανίων. Βασίλισσα, βασίλισσα και ρίγισσα. Στα σιρτά είναι η αδυναμία μου εμένα. Και εγώ παίζω σούστα. Και εγώ παίζω κοντιλιές και εγώ παίζω μαλευζότη. Μα δεν τον παίζω όπως τον παίζουν οι στιακοί, ας πούμε. Εγώ παίζω τα σιρτά τα οποία με αυτά γεννήθηκα, μεγάλωσα, αυτά πρωτάκουσα, αυτά είναι, αυτά ξέρω. Είναι η δύναμή μου, το στοιχείο μου τα σιρτά. Χαλή καμιά, χαλή καμιά, δεν τα βαστά. Οι παλιοί είχαν ζήσει σε πιο κλειστές κοινωνίες. Γλεντούσαν λιγότερο κόσμο, ο καθένας στο είδος του, και κρατήθηκε έτσι το τοπικό ιδίωμα της κάθε περιοχής. Αργότερα, που βγήκαν περισσότεροι επαγγελματίες, γιατί για να έχει κάποιος την απέτηση να έχει δουλειές αφού ήταν επαγγελματίας, έπρεπε να γνωρίζει να παίζει καλά τα κισαμίτικα ή τα ρεθιμιώτικα, ανάλογα την κάθε περιοχή. Τώρα αυτό μπορεί να το δούμε και θετικά και αρνητικά. Άλλος μπορεί να πει ότι έκανε πιο πλούσιο το άκουσμά του, άλλος μπορεί να πει ότι νοθεύτηκε το γνήσιο άκουσμα. Σήμερα σίγουρα δεν κρατιέται τόσο πολύ το τοπικό ιδίωμα, ενώ θα έπρεπε. Είναι πολλά τα σημεία που πρέπει να θιχθούν για να καταλάβει κανείς τι είναι αυτό που κάνει τους Δουρματιανούς να έχουν τέτοια κοινωνική και πολιτιστική δραστηριότητα ώστε το χωριό να ξεχωρίζει και σε περίοδο πολέμου και σε περίοδο ειρήνης. Δεν σου κάναμε σένα, υγεία για σένα. Τον καιρό της τουρκοκρατίας η συμμετοχή των Δουρματιανών ήταν πρωταγωνιστική σε κάθε επαναστατικό κίνημα, όπως και σε κάθε δύσκολη περίπτωση της πατρίδας. Στην περίοδο της γερμανικής κατοχής, η συμμετοχή στην ένοπλη εθνική αντίσταση ήταν καθολική. Κατά την περίοδο αυτή έγινε ακόμα πιο έντονη και συμπαγής η συλλογική δράση των χωριανών. Και μπορούμε να πούμε ότι η περίοδος αυτή είναι και η κύρια αιτία της κοινωνικής και πολιτιστικής άνθησης του χωριού.
δόξας ο Θεός, να χαίρεστε τα παιδιά σας, τα στεφάνια σας και που αγαπάτε. Παρόλο που το χωριό είναι αραιοκατοικημένο, οι χωριανοί έχουν ομόνοια μεταξύ τους και έχουν αναπτύξει αρκετές συλλογικές δραστηριότητες. Ονομαστοί ήταν οι ρουματιανοί χορευτές και τραγουδιστές, όπως και τα όμορφα και σεμνά γλέντια που γινόταν εδώ σε κάθε κοινωνική εκδήλωση με την πατροπαράδεκτη φιλοξενία. Οι παραδόσεις αυτές κρατούνται και σήμερα και η νεότερη γενιά μαθαίνει και ακολουθεί το παράδειγμα των παλαιότερων. Χρώμα, το τσισαμίτικο απάνω στη μουσική διαφέρει από τις άλλες μουσικές. Το ίδιο τραγούδι βέβαια μπορεί να το παίξουμε και εμείς, μπορεί να το παίξουν και οι Ρεθυμιώτες και οι Ηρακλειώτες, αλλά εμείς έχουμε πιο αλλέργο, έχουμε πιο εύθυμο, πιο ζωντανό παίξιμο. Οι χορευτές εκείνα τα χρόνια χορεύανε με μετρημένα ζάλα απάνω στη μουσική και ο καθένας έκανε τη φιγούρα του. Έβλεπες, λέω, ο καλός χορευτής δεν έπρεπε να κινείται από τη μέση του σώματος του και πάνω, μονάχα τα πόδια του. Τώρα έχει αλλάξει το πράγμα. Δυστυχώς το έχουν κάνει και μπαλέτο. Αυτά τα κάνουν οι σημερινοί χοροδιδάσκαλοι, οι οποίοι έχουν κάνει κάτι χοροδιδασκαλία και μαθαίνουν των παιδιών, και ευτυχώς από και αυτά παρουσιαστήκανε, διότι σιγά σιγά ήθελε να εξαλειφθεί και το κριτικό στοιχείο, το κριτικός χορός. Μόνο οι παλιοί θα χορεύανε. Τώρα υπάρχει μια μεγάλη απήχηση ότι η νεολαία θα κρατήσει πάλι γιατί την παράδοση, άσχετο πως είναι και λίγο μπασταρδεμένη, να την πούμε έτσι κριτικά. Με καταλάβατε? Το τσισαμίτικο χρώμα το δικό μας ήταν ένα έντονο, χτυπητό, χορευτικό χρώμα που χορευότανε σερτό, πεντουζάλι, σούστα, χτυπητά και σεμνά. Αυτό το πράγμα σήμερα δεν το μαθαίνουν οι νέοι. Εμένα μου αρέσει πάντα να παίζω στρωτά, καθαρά. Δεν μου αρέσουν τα πολλά, πολλές φιγούρες απάνω στο όργανο. Επειδή η κριτική, η μουσική δική μας είναι έτσι βγαρμένη. Και οι παλιοί μας που παίζανε, παίζανε στρωτά και μετρημένα, όμορφα. Δεν χρειάζεται στην κριτική μουσική να βάλεις πολλά μπιχλιμπίδια απάνω που λέμε. Έτσι ήταν από τα παλιά χρόνια. Thank you.
Με ευχαριστεί να τύχω σε μια παρέα καλή. Δεν με απασχολούν τα λεφτά, ούτε δίνω σημασία τι θα βγάλω στο κάθε γλέντι που θα πάμε. Με ευχαριστεί να παίξουμε ωραία, να δω καλούς χορευτές και καλές παρέες να γλεντήσουμε όμορφα. Και να κρατήσει το γλέντι όσο μπορούμε περισσότερες ώρες. Αυτό με ευχαριστεί.